ήρθε η ώρα να το κόψουμε και να σας το δείξω πώς είναι μέσα και να το δοκιμάσουμε. Και πάμε να το κόψω τώρα. Λοιπόν, κάνω ένα μικρό κομματάκι. Βλέπετε πως κόβεται. Αχ, το άρωμα είναι απίστευτα ωραίο. Λοιπόν. Πάρα πολύ ωραίο. Τέλειο. Πολύ ωραία. Δηλαδή, πιο ωραίο από την πατάτα τι μπορεί να είναι, μόνο η πατάτα. Δεν ξέρω αν υπάρχει άνθρωπος που δεν του αρέσει η πατάτα, σε οποιοδήποτε μορφή. Είτε πουρέας είναι αυτός, είτε τηγανιτή, είτε βράστη. Λοιπόν, να το φτιάξετε αυτό. Καλησπέρα σας φίλοι, είμαστε στο Melody of Taste του Ιταλμπίνα. Η άλλη περιμένει να την πάρω, δεν θα την πάρω γιατί μετά κάνει φασαρία, κάπου θα τη δείξει ο οπερατέρ κάποια στιγμή. Με τον Πελοπίδα και το κοτέτσι του, λέω και αυτό να το παραλείψω λίγο, εντάξει, να το κάνουμε λίγο καινούριο format από το 2025, χρόνια πολλά, καλή χρονιά να έχετε. Μετά, καλή χρονιά με υγεία, αγάπη, ειρήνη, αλληλεγγύη και δημιουργία. Κινητήριος δύναμη, σας το έχω πει. Αν δημιουργείτε, φεύγουν αρρώστιες, φεύγουν γιατροί, φεύγουν όλα τα παρελκόμενα που σας χαλάνε τη διάθεση και την παραμονή σας σε αυτό εδώ το πλανήτη. Λοιπόν, να είμαστε καλά, να βλέπουμε ο ένας τον άλλον, να έχουμε αλληλοεπίδραση και τι μπορώ να προτείνω μετά τις γιορτές που έχουμε φάει, έχουμε πιει, γλυκά, λιπαρά κτλ. Σκέφτηκα να σας προτείνω ένα πάρα πολύ ωραίο γαλλικό πιάτο και χώρια τρώγεται, δηλαδή και σαν κύριος πιάτο τρώγεται, αλλά και σαν συνοδεία για το κρέας. Εφόσον φάγαμε κρέας, δεν χρειαζόμαστε άλλο, θα το κάνουμε πιο ελαφριά μορφή, πιο ελαφριά εκδοχή. Τι είναι αυτό? Είναι το gratin de fenois. Λοιπόν, ή ο gratin, όπως λέμε εδώ, ο gratin πατάτες, τίποτα άλλο. De fenois είναι μια περιοχή στη Γαλλία, γι' αυτό λέγεται έτσι. Κανονικά είναι ο gratin. Τα υλικά είναι πάρα πολύ απλά. Σχεδόν τα έχουμε, οι περισσότεροι τα έχουμε στο σπίτι και πάμε να σας πω τα υλικά και κάποιες μικρές λεπτομέρειες και μυστικά που πρέπει να ακολουθήσετε για να φάτε ένα πάρα πολύ ωραίο πιάτο. Φύγαμε. Για την σημερινή μας συνταγή θα χρειαστούμε πατάτες, τις οποίες έχω καθαρίσει, έχω πλύνει, κρέμα γάλακτος χαμηλών λιπαρών, ένα κομματάκι μικρό βούτυρο, τυρί, light επίσης πήρα, λίγο μοσχοκάριδο φρεσκοτριμμένο, μία σκελίδα σκόρδο, πιπέρι φρεσκοτριμμένο και αλάτι. Αυτά είναι τα υλικά για το σημερινό μας πιάτο. Λοιπόν, και επειδή η διαδικασία προετοιμασίας είναι πάρα πολύ γρήγορη, ανάβουμε το φούρνο μας στους 180 και θα σας πω κάποιες λεπτομέρειες για τους βαθμούς. Τώρα έχει τέτοια επειδή δεν την πήρα αγκαλιά. Και οι λεπτομέρειες αυτές που θέλω να σας πω είναι, καταρχήν, μπορείτε να το φτιάξετε σε οποιοδήποτε ταψί σας αρέσει, αναλόγως τι οικογένεια έχετε. Αν έχετε μεγάλη οικογένεια, θα φτιάξετε φυσικά μεγάλο ταψί. Αν έχετε μικρή οικογένεια, θα φτιάξετε μικρό ταψί. Είναι καλό αυτό το πιάτο που μπορείτε να φτιάξετε μόνο για ένα άτομο την ποσότητα, έτσι. Εγώ θα φτιάξω σε αυτό εδώ, λοιπόν, το οποίο είναι μικρό, δεν έχει σημασία, καμία σημασία το μέγεθος θα σας πω.
Λοιπόν, γιατί σας λέω ότι αυτό είναι χωριάτικο πιάτο, οπότε δεν ισχύουν όλα αυτά τα... Και αυτή είναι η πρώτη λεπτομέρεια, ότι μπορείτε να το φτιάξετε σε οποιοδήποτε σκεύος σας αρέσει, είτε κεραμικό είναι αυτό, πυρήμαχο, είτε είναι μεταλλικό. Λοιπόν, η δεύτερη λεπτομέρεια, επίσης πολύ σημαντική, αν έχετε λοιπόν μαντολίνο, έτσι όπως είναι στην περίπτωση τη δική μου, τότε όλα καλά. Αν δεν έχετε μαντολίνο, μπορείτε να το κόψετε στο χέρι. Γιατί λέω πρώτα για το μαντολίνο? Γιατί αυτός ο κόφτης που είναι του μαντολίνο για τέτοιες περιπτώσεις, οι πατάτες, κρεμμύδια κτλ, έχει μία συγκεκριμένη εδώ διάσταση, η οποία είναι περίπου 3 χιλιοστά. Τόσες πρέπει να είναι οι πατάτες. Το πάχος κάθε φέτας πρέπει να είναι maximum 3 χιλιοστά. Και αν έχετε λοιπόν το μαντολίνο, δεν χρειάζεται να μετράτε, είναι φτιαγμένο έτσι για να μπορέσουμε να κόψουμε τέτοιου πάχος πατάτες. Αν δεν έχετε και πρέπει να το κόψετε στο χέρι, να ξέρετε ότι το πάχος πρέπει να είναι maximum 3. Μπορεί να έχετε ένα ταλέντο και να κόβετε πάρα πολύ λεπτές φέτες ή να έχετε ένα μαχαίρι super wow, το οποίο θα σας κάνει ας πούμε τις φέτες πολύ πιο λεπτές. Και από εκεί και πέρα μπορεί να έχετε μια κουζινομηχανή η οποία το κάνει τσιγάροχαρτο. Υπάρχουν και τέτοια. Λοιπόν, αυτή ήταν η δεύτερη λεπτομέρεια. Η τρίτη λεπτομέρεια λοιπόν, τις πατάτες τις οποίες θα τις καθαρίσετε, θα τις πλύνετε πριν τις κόψετε. Ξαναλέω, θα τις πλύνετε τις πατάτες πριν τις κόψετε φέτες. Γιατί αυτό? Εντάξει, καθαρίσαμε, πλύναμε κτλ. Γιατί όταν θα το κόψουμε φέτες, θα έχει άμυλο. Αυτό το άμυλο το θέλουμε, γιατί αυτό το άμυλο θα μας κάνει την ωραία παχύρευστη σάλτσα. Δηλαδή θα παίξει ένα ρόλο, όχι της κόλλας ακριβώς, αλλά θα πίζει αλεύρι άμυλο είναι, έτσι. Λοιπόν, θα σας κάνει μια πάρα πολύ ωραία σάλτσα. Οπότε, αν θέλετε να αποφύγετε μία σάλτσα παχύρευστη, τότε θα το πλύνετε. Όμως, οι Γάλλοι σεφ λένε να μην το πλύνουμε. Εγώ κάνω μία συνταγή ενός σεφ Γάλλου, ο οποίος λέγεται Chef Vivian, ο οποίος δούλευε στη Ρωσία, τώρα ζει στη Γαλλία και ένας πολύ αξιόλογος σεφ. Λοιπόν, οπότε εγώ ό,τι έχω δοκιμάσει από τις συνταγές του, όλες δουλεύουν, δεν κρύβει τίποτα, οπότε... Επίσης, αυτό που σας είπα για το άμυλο, εάν θα φτιάξετε το γκρατέν όχι με κρέμα γάλακτος, που υπάρχει και τέτοια περίπτωση, γιατί σε όλα τα μέρη, σε όλες τις περιοχές της Γαλλίας, η κάθε περιοχή έχει δική της συνταγή. Η βασική είναι η ίδια, αλλά από εκεί και πέρα υπάρχουν διάφορες παραλλαγές. Η μία παραλλαγή λοιπόν είναι, αντί για κρέμα γάλακτος, βάζουν ένα απλό γάλα. Έτσι, ακόμα και πάρα πολύ χαμηλό λιπαρών, δηλαδή 1,3, ένα τέτοιο γάλα. Σε αυτή την περίπτωση δεν θα πλύνετε καθόλου τις πατάτες. Δηλαδή, αν θέλετε να φτιάξετε με γάλα, να αποφύγετε τις επιπλέον θερμίδες, τότε τις πατάτες θα τις πλύνετε όσο είναι με φλούδα, έτσι. Λοιπόν, και θα τις στεγνώσετε, θα τις καθαρίσετε και θα έχουν όλο το άμυλο και σε αυτή την περίπτωση μπορείτε να το κάνετε σκέτο με γάλα, έτσι. Λοιπόν, επίσης, μην παραλείψετε, σας παρακαλώ, φρεσκοτριμμένο μοσχοκάριδο. Γιατί σας λέω, μπορεί να έχετε πούδρα, δηλαδή σκόνη. Μοσχοκάριδο που πουλιέται στο σούπερ μάρκετ κτλ. Δεν έχει καμία σχέση με ένα φρεσκοτριμμένο μοσχοκάριδο που, κοιτάξτε να δείτε, αν θα το έχετε σε σακουλάκι, σε βαζάκι κτλ. Τριμμένο, θα χρειαστεί να βάλετε περισσότερη ποσότητα γιατί δεν έχει τόσο έντονο άρωμα, έτσι. Λοιπόν, το οποίο θα σας αλλάξει εντελώς την γεύση. Ενώ αν θα βάλετε μικρό, δηλαδή έτσι, θα τρίψετε λίγο, είναι υπεραρκετό, δεν χρειάζεται να τρίβουμε 3 ώρες. Νομίζω όλες τις λεπτομέρειες σας είπα και πάμε να ξεκινήσουμε να μαγειρεύουμε.
Παίρνουμε το σκόρδο μας, το κόβουμε στα δύο, βγάζουμε φύτρα, αν υπάρχει. Αν δεν υπάρχει, έτσι όπως είναι, αρχίζουμε και τρίβουμε όλο το σκεύος μας. Βλέπετε, και κάτω στο πάτο και τα τυχώματα όλα. Λοιπόν, αφού τρίψαμε το σκόρδο, δεν το πετάμε αυτό, θα το χρειαστούμε. Βάζουμε ένα μικρό κομματάκι βούτυρο, περίπου τόσο, και το απλώνουμε και αυτό πάνω στο σκεύος μας, με αυτόν τον τρόπο. Βγάλτε το βούτυρο λίγο νωρίτερα, αφού τρίψαμε, αλείψαμε το βούτυρο στο σκεύος μας, είναι πλέον έτοιμο το σκεύος μας να στρώσουμε τις πατάτες μας. Αυτό μην το πετάτε, δεν υπάρχει λόγος, θα το βγάλουμε και θα το αφήσουμε εδώ, θα λιώσει. Αφού ετοιμάσαμε το σκεύος μας, τώρα θα ετοιμάζουμε τις πατάτες μας. Παίρνω το μαντολίνο, παίρνω τις πατάτες, λοιπόν, σας δείχνω πώς είναι οι πατάτες. Βλέπετε. Το πάχος, έτσι. Και συνεχίζω πατάτες μέχρι να φτιάξω την πρώτη στρώση. Άλλη μία σας δείχνω. Ωραία. Θα κάνω άλλη μία. Λοιπόν, έχω κόψει 3 πατάτες. Πώς συνεχίζουμε, δηλαδή τις στρώνουμε τις πατάτες με αυτόν τον τρόπο. Προσπαθούμε να πάνε σε όλο το, δεν χρειάζεται να τις στρώνετε δηλαδή και έτσι όπως σας το δείχνω η μία να κουμπάει την άλλη, δεν παίζει κανένα ρόλο. Λοιπόν, απλά να μην έχει τρυπούλες, προσπαθήστε να το κάνετε, αν και αυτό δεν παίζει ρόλο. Αφού έχουμε στρώσει την πρώτη στρώση, τι κάνουμε. Παίρνουμε το σκόρδο αυτό που έχουμε, λοιπόν, και κόβουμε τέτοια μικρά κομματάκια. Δεν χρειάζεται πολύ. Ενώ δεν χρειάζεται πολύ ποσότητα, αλλά προσπαθήστε να το κάνετε όσο γίνεται πιο ψιλοκομμένο. Ωραία. Τελειώσαμε και με αυτό, είναι αρκετό. Μοσχοκάριδο. Δεν χρειάζεται πολύ, βλέπετε έκανα λίγο. Μαύρο πιπέρι μπόλικο. Λίγο αλάτι, γιατί θα έχουμε και τυρί, έτσι. Ωραία. Βάζουμε λίγο τυρί, λίγο, έτσι. Ωραία. Και περιχύνουμε με η γάλα ή κρέμα γάλακτος. Εκεί.
Λοιπόν, φτιάξαμε την πρώτη στρώση και πάμε να συνεχίσουμε με τις υπόλοιπες πατάτες. Ίδια διαδικασία. Κόψαμε και άλλες πατάτες, κάνουμε την ίδια διαδικασία, δηλαδή άλλη μία θα σας δείξω και μετά θα το κάνω εκτός κάμερας, άλλωστε μείναν 2 πατάτες. Ωραία, ίδια διαδικασία. Πάλι, αφού στρώσαμε τις πατάτες, λίγο σκόρδο. Ωραία. Λίγο μοσχοκάριδο. Εκεί. Χωρίς φανατισμούς. Αλάτι ούτε αυτό πολύ. Ενώ το πιπέρι βάλτε. Λοιπόν, και τυρί. Και το γάλα. Ωραία. Βάζω τις υπόλοιπες. Τρεις στρώσεις ουσιαστικά μας βγήκαν. Είχα 7 πατάτες λίγο πιο μεγάλες από μέτριες. Προσπαθήστε, δηλαδή το καλό είναι να βρούμε τις πατάτες που είναι, εμένα ας πούμε εδώ στην Αθήνα είναι λίγο δύσκολο, εσείς που μένετε στην επαρχία πιστεύω ότι είναι πιο ευνοϊκά όσον αφορά τα ζαρζαβατικά και τα λαχανικά, να βρίσκετε πατάτες του ίδιου μεγέθους, έτσι, για να είναι και ωραία. Σκόρδο. Βέβαια μπορείτε να το τρίψετε κιόλας ή να το κόψετε σε ένα ξύλο και να το απλά να το σκορπίζετε. Εντάξει, εγώ σας έδειξα λιγάκι πιο χωριάτικο στυλ. Μοσχοκάριδο, αλάτι, ωραία, πιπέρι, και τώρα προσοχή, δεν θα βάλουμε τώρα τυρί, έτσι, θα βάλουμε το γάλα μας ή κρέμα γάλακτος, ό,τι έχετε. Ωραία. Και θα το βάλουμε στο φούρνο για 1 ώρα περίπου και όταν θα μείνουν 10 λεπτά, τότε θα βάλουμε το τυρί, θα το βάλουμε πάνω και θα το κάνουμε γραντινάρισμα. Και πάμε για φούρνο. Και πριν βάλω στο φούρνο, το σκεπάζουμε για περίπου 40 λεπτά τις πατάτες μας και το βάζω στο φούρνο. «40 λεπτά, αλλά δεν αυγούν, τώρα θα σας πω και για το χρόνο. Λοιπόν, αυτό που ήθελα να σας πω για τον χρόνο ψησίματος, ο χρόνος ψησίματος διαφέρει. Δηλαδή,
Εάν έχουμε χρόνο και είμαστε στο σπίτι, μπορούμε να το βάλουμε στους 140 βαθμούς για 2-3 ώρες. Δεν παθαίνουν τίποτα. Μπορούμε να βάλουμε στους 160. Όσο ανεβαίνει η θερμοκρασία, τόσο λιγότερος είναι ο χρόνος. Συνιστούν όμως οι Γάλλοι σεφ να είναι σε πάρα πολύ χαμηλή θερμοκρασία, δηλαδή στους 140-150 βαθμούς. Λοιπόν, έχουν περάσει 40 λεπτά. Θα το βγάλουμε να δούμε σε τι κατάσταση βρίσκεται. Όχι, ακόμα είναι... Όχι, θέλει ακόμα ψήσιμο. Θα τις βεθίσουμε λίγο τις πατάτες. Και αφήνουμε για άλλα 30 λεπτά χωρίς αλουμινόχαρτο τώρα. Αν βλέπετε ότι κάποια είναι στεγνά, θα τις γυρίσετε έτσι τις πάνω. Οι κάτω, αυτές που είναι πιο κάτω, δεν έχουν κανένα φόβο. Ούτε αυτές έχουν βασικά. Αυτά που δεν μας λένε οι σεφ πολλές φορές, οι επαγγελματίες, προφανώς δεν το λένε γιατί λέει γιατί να το πω αφού έχω σπουδάσει εγώ, να τα λέω έτσι. Λοιπόν, είναι ότι έτσι όπως το βάλαμε τη συνταγή μέσα στο φούρνο κτλ. Και λέει 40 λεπτά, είναι σπάνιες περιπτώσεις όταν είναι ακριβώς στο χρόνο. Συνεπώς, κάθε τόσο μετά από 40 λεπτά που λέει οποιοσδήποτε, πρέπει να το βγάλετε, να το ελέγξετε και να το ξαναβάλετε. Εντάξει, γιατί και η τάση του ρεύματος σε όλες τις διάφορες περιοχές δεν είναι ίδια. Οπότε βάζω για άλλα 30 λεπτά χωρίς αλουμινόχαρτο, δεν βάζω ακόμα τυρί. Το τυρί θα βάλουμε 10 λεπτά πριν το κλείσουμε. Οπότε βάζω άλλα 30 λεπτά στην ίδια θερμοκρασία, στους 180. Μετά από σχεδόν 1 ώρα και 40 λεπτά είναι έτοιμο, αλλά θα το ολοκληρώσουμε τώρα βάζοντας από πάνω τυρί και θα το κάνουμε ένα γκρατινάρισμα. Ωραία. Και αλλάζω το ράφι, το πάω λίγο πάνω και το βάζω στον αέρα για 10 λεπτά. Δέκα λεπτά αέρα και περιμένουμε 10 λεπτά. Λοιπόν, έχει περάσει ο χρόνος επιτέλους, γιατί μας άργησε λίγο και βγάζουμε τα ψαϊ μας. Τόσο όμορφα. Το αριστούργημα έτοιμο. Το αριστούργημα μας. Θα το αφήσουμε λιγάκι να κάτσει. Θα σας κάνω και το τέτοιο. Ακούτε? Ακούμε θα λέτε. Λοιπόν, θα το κάτσουμε λίγο να κάτσει λίγο να πέσει τα θερμοκρασία για να το δοκιμάσουμε επιτέλους.
ήρθε η ώρα να το κόψουμε και να σας το δείξω πώς είναι μέσα και να το δοκιμάσουμε. Όμως, πριν κάνουμε αυτό, για να μην ξεχάσω, γράψτε μου στα σχόλια αν θέλετε να σας δείξω μία σαλάτα με λάχανα, καρότο και κρεμμύδι με μία καταπληκτική σάλτσα. Δεν θα σας πω τι ακριβώς σάλτσα είναι, αλλά θα είναι κάτι καινούριο για σας. Ίσως και όχι. Δεν ξέρω, δεν υποτιμώ κανέναν, μπορεί να υπάρχουν πιο διαβασμένοι από μένα. Εννοείται ότι υπάρχουν. Λοιπόν, απλά γράψτε μου αν θέλετε να σας δείξω μία σαλάτα αυτή. Έτσι, και πάμε να το κόψω τώρα. Λοιπόν, κάνω ένα μικρό κομματάκι. Και πάμε να το δοκιμάσουμε. Βλέπετε πως κόβεται. Αχ, το άρωμα είναι απίστευτα ωραίο. Λοιπόν. Πάρα πολύ ωραίο. Τέλειο. Μαλακό, αλλά ζεστό εννοείται. Και τυράκι έχει. Μην το φάω τώρα όλο, έτσι πεινάω. Πολύ ωραία, δηλαδή πιο ωραίο από την πατάτα τι μπορεί να είναι, μόνο η πατάτα. Δεν ξέρω αν υπάρχει άνθρωπος που δεν του αρέσει η πατάτα, σε οποιοδήποτε μορφή, είτε πουρέας είναι αυτός, είτε τηγανιτή, είτε βραστή. Λοιπόν, να το φτιάξετε αυτό, μια πάρα πολύ καλή λύση και για το κύριος πιάτο τώρα, μετά τις γιορτές που έχουμε φάει τα πάντα. Λοιπόν, και σας περιμένω να μου πείτε για τη σαλάτα αυτή. Πάλι λέω, λάχανο, εντάξει αυτό γνωστό είναι, λάχανο, καρότο και κρεμμύδι. Η διαφορά είναι ότι θα σας δείξω μια καινούρια σάλτσα για να το φτιάξετε και είναι καταπληκτική, πιστέψτε με. Λοιπόν, εδώ φτάσαμε μέχρι το τέλος, το πρώτο βίντεο το 2025 και ήμασταν στο Melody of Taste with Albina. Την ακούτε, Πελοπίδα το κοτέτσι του, ο Περατέρ και εγώ σας αποχαιρετάμε. Μέχρι την επόμενη φορά, μέχρι το επόμενο βίντεο. Γεια σας!